σας! Σήμερα είμαστε στις 38 εβδομάδες και 3 ημέρες. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί σήμερα έρχεται η αδελφή μου, η οποία θα κάτσει 3 εβδομάδες. Θεωρητικά μία εβδομάδα εφόσον περάσει πιθανή ημερομηνία τοκετού. Ωστόσο, ένας από τους λόγους που θα ήθελα να έρθει το μωρό λίγο πιο σύντομα είναι για να το χαρεί περισσότερο η αδελφή μου, αλλά και για να με βοηθήσει με το μωρό. Τώρα στην εγκυμοσύνη είναι καλό να έχω κάποιον, ωστόσο δεν έχω μεγάλα προβλήματα. Δηλαδή όλη η εγκυμοσύνη έχει πάει τόσο καλά. Και είναι και σχετικά πιο εύκολη η εγκυμοσύνη από την πρώτη, με την έννοια ότι αν και κουράζομαι πιο εύκολα, ξεκουράζομαι περισσότερο. Με τον Ιρέα κάνουμε συγκίνηση και εφόσον δεν δουλεύω κιόλας, κοιμόμαστε και το μεσημέρι, γύρω στις 2-3 ώρες. Το χαρακτηριστικό αυτής της εγκυμοσύνης, έχω ξεχάσει να τα πω στο προηγούμενο βίντεο, γι' αυτό και τα λέω τώρα, είναι ότι έχω πάρει περισσότερα κιλά από ό,τι στην πρώτη. Στην πρώτη είχα πάρει μέχρι το τέλος περίπου 11 κιλά, ενώ τώρα είμαι στα συν 14. Ναι, είναι πάρα πολλά για το ύψος μου. Και ο λόγος που έχω πάρει αυτά τα κιλά είναι κυρίως γιατί σε αυτή την εγκυμοσύνη θέλω να τρώω πολύ περισσότερο ανθυγιεινά. Θέλω να τρώω βούτυρο, τηγανιτά, junk food και επίσης δεν έχω σταθερό ωράριο. Στην πρώτη εγκυμοσύνη, επειδή δούλευα, έτρωγα συγκεκριμένα 8, 11, 1, 4,5, 7 κλείσιμο. Ενώ τώρα είμαι σπίτι περισσότερες ώρες. Με τον Ιρέα βγαίνουμε έξω, γυρνάμε άλλη ώρα. Κοιτάω περισσότερο να φάει το παιδί παρά να φάω εγώ. Περνάει πάρα πολύ γρήγορα η ώρα, μερικές φορές ξεχνάω να φάω, θα φάω λίγο αργότερα. Γενικότερα δεν κρατάω το σταθερό ωράριο που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορείς να κρατάς σε σωστά επίπεδα τα κιλά σου. Δεν περπατάω επίσης τόσο όσο περπατούσα στην πρώτη εγκυμοσύνη. Είναι και χειμώνας, το βρίσκω σαν δικαιολογία. Παρότι αγόρασα ένα διάδρομο και υποτίθεται θα έκανα κάθε μέρα, κάνω γύρω στις 2 με 3 φορές τη εβδομάδα. Οπότε, ναι μεν βοηθάει, αλλά πάλι είναι λιγότερο από όσο στην πρώτη εγκυμοσύνη. Και ένα άλλο πολύ σημαντικό που κάνω διαφορετικό σε αυτή την εγκυμοσύνη, κακώς, είναι ότι πίνω πολύ λιγότερο νερό. Στον Ιρέα δεν ψούσα συνέχεια και έπινα μέχρι και 3 λίτρα νερό τη μέρα, ενώ τώρα ξεχνάω να πιω νερό και θα πιω ίσως με το ζόρι 1 λίτρο νερό. Έχουμε το δευτεράκι γιατί όπως είπαμε ξεχνάω και τα έχω σημειωμένα να ξέρετε τι σας λέω. Σε αυτή την εγκυμοσύνη επίσης έχω κάνει περισσότερες ευρυαγγείες από ό,τι είχα στον Ιρέα. Στον Ιρέα είχα 2, μία εδώ στο χείλη και μία εδώ στη μύτη που δεν έχει φύγει και δεν υπάρχει περίπτωση να φύγουν, εκτός άμα κάνω λέιζερ, που θα κάνω κάποια στιγμή. Ενώ τώρα έχω μία εδώ πέρα, μία εδώ. Ευτυχώς είναι πάρα πολύ μικρές ευρυαγγείες, θα μπορούσε να είναι αυτό που λέμε το σαν ιστός αράχνης που απλώνεται. Και έχω και μερικές ευρυαγγείες στην κοιλιά, την οποία θα σας δείξω γιατί στο προηγούμενο βίντεο ξέχασα να σας δείξω. Λοιπόν, εδώ είναι με την μπλούζα, πώς φαίνεται με την μπλούζα, τεράστια, και εδώ είναι με την μπλούζα πάνω και στο πλάι. Όπως βλέπετε και σε αυτή την εγκυμοσύνη επίσης ο όφαλος έχει πεταχτεί έξω. Νομίζω συγκριτικά με την πρώτη εγκυμοσύνη ο όφαλος βγήκε αργότερα, περίπου στους 6,5-7 μήνες, ενώ στον Ιρέα είχε αρχίσει και πεταγόταν πολύ πιο μπροστά. Βέβαια έχει να κάνει και με το ότι είναι μικρότερη κοιλιά, φαντάζομαι. Θα κάνω άλλο ένα βιντεάκι να σας δείξω τα πραγματάκια του μωρού και τα βιβλία που έχουμε για τον Ιρέα, για τον ερχομό του αδερφού του. Φιλάκια!